Μαζί μας θα αποκαλυφθεί σε λίγο Athens Pistols, είναι σήκωσε λίγο το κεφάλι σου, ο Βασίλης Μπαλωμένος. Περνάνε και... Βασίλη, σήμερα επαγγελματική νίκη ήταν, ήσασταν λίγοι, κατά απουσίες. Ήτανε δίκαιο και έγινε πράξη. Το αίτημά μας από την προηγούμενη αγωνιστική να έρθουν εδώ οι κομισάροι του αγώνα ήρθανε, μας κάνουν αυτή την τιμή. Πιστεύω ότι τους αποζημιώσαμε το θέμα. Του αφιερώνεις την νίκη από ό,τι κατάλαβα. Αφιερώνουμε την νίκη αυτή στον ένα κομισάριο. Πολύ δύσκολο παιχνίδι για μας. Πάρα πολύ δύσκολο. Τα παιδιά δεν είναι ότι είναι αμπαλή, ξέρουν μπάσκετ. Ήσταν με σύνδεση ανάγκης, 5 άτομα. Σε αυτό θα μπορούσα να σταθώ πολύ ώρα τώρα. Αλλά έρχονται γιορτές. Και όπως είπα την προηγούμενη φορά, έχουμε εδώ σούβλες, αρνιά, κοκορέτσια. Καλύτερα να μην γκρινιάξω. Να πάω να κάνουμε γιορτές ηρεμοί. Καλό Πάσχα σου πούμε και κλείνουμε πάλι με το Athens Pistols. Για χαρά.